με τον υπολογιστή είναι κάτι περισσότερο από σχέση, πώς να το πω, αγάπη. Πάρα πολλές ώρες στον υπολογιστή μετά τη δουλειά, πάρα πολλές ώρες στον υπολογιστή μετά τη σχολή. Και γενικά, όποτε γυρνάω σπίτι, το πρώτο πράγμα που κάνω είναι να ανοίξω τον υπολογιστή και να κάτσω στο ίντερνετ. Όταν δεν είχα σχολή, δουλειά κτλ., ας πούμε, Χριστούγεννα, Πάσχα, άμα δεν έφευγα για χωριό, σίγουρα μπορεί να βάργα και όλη μέρα. Το πρωί που θα ξυπνήσω μέχρι ξημερώματα τσάλης. Μπορεί να χάζευα σε κάποιο παιχνίδι, να μίλαγα στο Skype με κάποιους φίλους παίζοντας σε κάποιο άλλο παιχνίδι όλοι μαζί, να διάβαζα ειδήσεις στο ίντερνετ, να συνομιλήσω με άλλους φίλους στο Facebook. Ένιωσες κάποια στιγμή κόπωση? Ναι, ναι, πάρα πολύ μεγάλη κόπωση, ας πούμε, ειδικά στο μυαλό, δηλαδή ένιωθα πάρα πολύ κουρασμένος, ένιωθα βαρύ το κεφάλι μου, ας πούμε, ήθελα απλά να κοιμηθώ και να ξυπνήσω την επόμενη μέρα μεσημέρι, ας πούμε. Υπήρξε κάποια στιγμή που η οικογένειά σου ανησύχησε γι' αυτό? Μόνιμη η κατάσταση. Και ακόμα και τώρα, δηλαδή και 4-5 ώρες να κάτσω τώρα, πάλι πολύ τους φαίνεται. Απορούνε κιόλας που βρίσκω τη διάθεση μετά τη δουλειά να κάτσω πάλι, να ασχοληθώ, να παίξω. Είχες θέμα με σύντροφό σου για τις ώρες που κάθεσαι μπροστά στον υπολογιστή? Όχι γιατί δεν αφιέρωνα χρόνο, αλλά γιατί δεν της άρεσε που καθόμουν τόσες πολλές ώρες. Ήταν αιτία καυγάδα δηλαδή? Ναι, ας πούμε, γιατί κάθεσαι ώρες στον υπολογιστή. Εγώ θέλω να το ρωτήσω, γιατί κάθεσαι τόσες ώρες και βάφες, ας πούμε. Κέντρο του δωματίου μου θεωρώ ότι είναι ο υπολογιστής. Και παλιά είχα και ένα ψυγιάκι εδώ και. Ναι, ναι, είχα ψυγιάκι με νερό, με αναψυκτικά, με διάφορα τέτοια. Δεν είχα λόγο να βγω από το δωμάτιο μου. Δηλαδή, όσο το έχω κάνει στα σαλονάκι το δωμάτιο, κάποιος που δεν ασχολείται καθόλου και έχει βρει την ηρεμία του και την γαλήνη του μπορεί να μου πει κάτι και να το σεβαστώ. Κάποιος που αφιερώνει 2-3 ώρες ή αγοράζει γκατζετάκια για να μπορεί να μπαίνει στο ίντερνετ, δεν μπορεί να με πείσει εμένα ότι αυτό που κάνω εγώ είναι λάθος ή δεν είναι σωστό ή θα μπορούσα να κάνω κάτι διαφορετικό. Δεν γίνεται, δηλαδή πώς? Ειρήνη, με αφοπλιστική ειλικρίνεια τα παραδέχεται όλα. Ναι, ναι, ναι.